Καλησπέρα Νίκος. Καλησπέρα Λέσλι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς τον Νίκο. Λοιπόν, περιμένουμε και την Γκέιλ και σε λίγο μπορεί να ξεκινήσουμε. Ήρθε και η Γκέιλ, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Γεια σου Γκέιλ. Hello Γκέιλ. Γεια σας κύριε Βόγελης και κύριε Σουλάκη. Γεια σου, γεια σου, γεια σου Δεν Γκέιλ. είναι Γεια σου. εδώ κύριε Σουλάκη. Λοιπόν, σας καλωσορίζω στο απόψινό μάθημα και θα ξεκινήσουμε από εκεί που σταματήσατε εχθές. Νίκος, περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Έλα Νικό, διάβασέ μου το. Περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για την ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στην χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Ωραία. Γκέιλ, περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία. Προχώρα. Περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στην χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως παίρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Πολύ ωραία. Μπράβο. Λοιπόν, Leslie, the same. Okay. Περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο Γλυκό. Ωραία. γλυκό. Επανέλαβε, Leslie, μετά από μένα. Ζαχαροπλαστεία. Ζαχαροπλαστεία. Ζαχαροπλαστεία, again. Ζαχαροπλαστεία. Παραδοσιακά. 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 Πιο καλά. Παραδοσιακά. Παραδοσιακά. Ζαχαροπλαστεία. Ζαχαροπλαστεία. Ξανά. Ζαχαροπλαστεία. Ζαχαροπλαστεία. Παραδοσιακά. Παραδοσιακά. Ζαχαροπλαστεία. Ζαχαροπλαστεία. Όλο από την αρχή. Από την αρχή όλο. Διάβασε. Διάβασε το από την αρχή όλο. Do you want me to start again? Again from the beginning. I don't like to From the beginning. talk Okay. in English. The purpose is to learn Greek, not English. Λοιπόν, από την αρχή. I understand. I'm trying very hard to follow along. It's not easy for me, but Listen, Leslie. I don't want to use the English language now because I want to make you think Greek, not in English, but to think in Greek. Έλα, προχώρα. Περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω
για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Και Μιλάω στη χώρα μου. για Ένα λεπτό. Ένα παραδοσιακά. λεπτό. Leslie, full stop. Και στη χώρα μου. Full stop. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου. Από την αρχή. Okay. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρα μου. Και Και ίσως φέρνω στην ταξί κάποιο την τάξη. I'm sorry? Την τάξη. Taxi? Ναι. Κάποιο Τέτοιο τέτοιο γλυκό. γλυκό. Και να φέρνω στην τάξη. Άμα λες ταξί, is a taxi. Στην τάξη Okay. is a class. Στην τάξη is a class. If you say Στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Στην τάξη. Οκ. Στην τάξη. Λοιπόν, όλο από την αρχή. Leslie, από την αρχή. Περιγράφω τη φωτογραφία. Okay. Περιγράφω την φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για... Leslie, και στη χώρα μου. Full stop. Και στη χώρα μου. Ελλάδα και στην χώρα μου. Μιλάω για... Όχι στη χώρα μου. Στη χώρα μου. Στη χώρα μου. Μπράβο. Θέλω να έχετε το accent ελληνικό. Έλα, Κατερίνα. Διάβασέ μου το, Κατερίνα, για να ακούσει η Leslie και να το ξαναπεί η Leslie. Κατερίνα. Περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Ωραία, πολύ ωραία. Leslie, άκου Leslie τώρα και τον Νίκο για να το πεις και εσύ το ίδιο. Νίκος. Περιγράφω την φωτογραφία και μιλάω για την ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στην χώρα μου. Μιλάω για τα παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Μπράβο. Για τα ζαχαροπλαστεία, Νίκο. Επανέλαβε το μία φορά ακόμα. Για τα ζαχαροπλαστεία στη Ελλάδα και στη χώρα μου. Έλα, Νίκο. Περιγράφω την φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Μπράβο. Καταλαβαίνετε τώρα ότι θέλω να μιλάτε και να κελαϊδάτε to sing Greek, να κελαϊδάτε ελληνικά. Leslie. Okay. Περιγράφω την φωτογραφία και... Συγγνώμη. Και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στην χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρα μου και ίσως φέρνω στην ταξί κάποιο τέτοιο γλυκό. Παραδοσιακά και τάξη, όχι ταξί. Παραδοσιακά και τάξη. Πες το άλλη μία φορά, Γκέιλ. Leslie. Okay. Again. Περιγράφω την φωτογραφία
και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στην χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Leslie, Okay. Έλα, Περιγράφω. ναι, Περιγράφω την φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρνω στην ταξί κάποιο τέτοιο γλυκό. ποιο είναι το λάθος σου, Leslie, ποιο είναι το λάθος? Συγγνώμη, δεν καταλαβαίνω. Ποιο είναι το λάθος? Το λάθος είναι mistake. What is your mistake here in these sentences? Zaha, as we say, Sahara, ζαχαροπλαστείο. And Ζαχαροπλαστείο. And the class is taxi, not taxi. The Taxi. class is taxi, not taxi. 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 Ωραία. Διάβασε το μία φορά ακόμα, Leslie. Θέλω να μάθετε το χρώμα. I want to learn the color of the Greek language. The Greek language has a voice of singing like singing. Okay. Περιγράφω τη φωτογραφία και μιλάω για τα ζαχαροπλαστεία στην Ελλάδα και στη χώρα μου. Μιλάω για παραδοσιακά γλυκά της χώρας μου και ίσως φέρω στην τάξη κάποιο τέτοιο γλυκό. Εντάξει. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Νίκος Μιχάλης, ζαχαροπλάστης Κατερίνα. Έλα, Νίκο. Γεια σας. Νίκος. Νίκο. Νίκο, μ' ακούς? Άνοιξα το μικρόφωνο. Γεια σας. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, Κατερίνα. Ναι. Καλησπέρα, κύριε. Τι θέλετε? Θέλω μικρά Νίκος. Θέλω μικρά γλυκά. Γιορτάζω για γεννήθλιά μου και θέλω να κεράσω τους συνάδελφους μου στην δουλειά. Θέλω ένα λεπτό. Νίκο. Θέλω μερικά γλυκά. Θέλω μερικά γλυκά. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου και θέλω να κεράσω τους συναδέλφους μου στην δουλειά. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου και θέλω να κεράσω στους συναδέλφους μου στη δουλειά. Ωραία. Κατερίνα. Πώς σας φαίνονται αυτές οι μικρές τάρτες? Είναι με διάφορα φρούτα. Φράουλα, ακτινίδιο, μήλο. Μια φορά ακόμα, Κατερίνα, μια φορά ακόμα. Τι είναι ακτινίδιο? Το ακτινίδιο. Είναι το twin. Πώς το λένε το twin? Το κίμι. Τίμι. Κίβι. Μπράβο, κίβι.
Κίγουι, ναι. Λοιπόν, εντάξει, Κατερίνα. Ναι. Ωραία, πάμε παρακάτω. Έλα, Νίκος. Δεν ξέρω, κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολο στην μεταφορά από τα ταρτάκια. Ταρτάκια. Ναι, δοκιμάστε αυτό. Σας άρεσε? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Ναι, ναι. Σας αρέσει? Ωραία. Ωραία. Κατερίνα, άλλη μια φορά αυτό. Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στην μεταφορά από τα ταρτάκια. Εύκολα, πιο εύκολα. Ναι. Πιο Είναι πιο εύκολα στη μεταφορά από τα ταρτάκια. Ναι, δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Έτσι και έτσι. Ωραία, πολύ ωραία. Νίκος. Έτσι και έτσι. Προτιμώ και πιο απλό. Προτιμώ κάτι πιο απλό. Πιο απλό, πολύ ωραία. Τότε αυτά τα σοκολατάκια είναι αυτό που χρειάζεται. Που χρειάζεστε. Είναι με γέμιση φράουλα. Γέμιση φράουλα. Θέλετε τα δοκιμάσετε? Ναι. Πολύ νόστιμα. Δοκιμάστε και αυτό εδώ. Είναι με πραλίνα. Ναι. Πραλίνα. Είναι με πραλίνα. Πολύ ωραία. Ναι, έλα Νικό. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τα φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Με τι φράουλα? Με τι φράουλα? Αυτά θα αγοράσω. Αυτά θα αγοράσω. Ωραία. Επανέλαβε τον Νίκο άλλη μια φορά. Όχι, Κατερίνα, περίμενε. Νίκος, επανέλαβε τα σοκολατάκια με την πραλίνα. Νίκος, επανέλαβε το. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Πόσο κομμάτια θέλετε? Μπράβο. Έλα, Νίκο, περίπου 30. Περίπου 30. Πολύ ωραία. 30 ακριβώς. 2 κιλά, 12 ευρώ το κιλό. Σύνολο 24 ευρώ. Σύνολο 24 ευρώ. Μπράβο, Κατερίνα. Νίκο. Ορίστε, τα έχω ακριβώς. Ορίστε, τα έχω ακριβώς. Δεν βλέπω Κατερίνα. Το άλλο. Δεν βλέπω. Ευχαριστώ. Δεν το βλέπεις, No. Όχι. Ένα λεπτό. Να το κάνουμε πιο κάτω. Τώρα. Έλα, Κατερίνα. Ευχαριστώ. Πάρτε τα αγγλικά σας. Ευχαριστώ. Πάρτε τα αγγλικά σας. Ωραία. Πολύ ωραία. Καταλαβαίνετε τώρα, δεν χάνουμε χρόνο να μιλάμε αγγλικά. Θα μιλάμε ελληνικά, μόνο ελληνικά. Λέσλι και
Γκέιλ. Η Λέσλι θα λέει Μιχάλης και η Γκέιλ Ζαχαροπλάστης. Έλα, Λέσλι, από την αρχή. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα, κύριε. Τι θέλετε? Θέλω μερικά γλυκά. Γιορτάζω Γιορτάζω. Γιορτάζω τα... Λέσλι, άκου. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου και θέλω να κεράσω τους συναδέλφους. Και θέλω να κεράσω τους συναδέλφους μου στην δουλειά. Ωραία. Γενέθλιά μου. Λέγε μετά από μένα, Λέσλι, μετά από μένα. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου. Λέγε, Λέσλι, λέγε. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου. Γενέθλιά μου και θέλω να κεράσω τους συναδέλφους μου στην δουλειά. Συναδέλφους μου στη δουλειά. Ωραία. Πες τώρα πάλι μαζί μου, Λέσλι. Γιορτάζω τα γενέθλιά μου. Γιορτάζω την γενέθλια μου. Γενέθλια μου. Και θέλω να κεράσω τους συναδέλφους μου στη δουλειά. Και θέλω να κεράσω τους συναδέλφους μου στην δουλειά. Ωραία. Καταλαβαίνεις τι λέει τώρα εδώ, Λέσλι? Καταλαβαίνεις τι λέει η πρόταση? I think so. You think so? Ωραία. Γκέιλ. Πόσες φαίνεται αυτές οι μικρές τάρτες? Είναι με διάφορα φρούτα, φραούλα, ακινίδιο, μήλο. Διάφορα φρούτα. Πες το ξανά, Γκέιλ. Πώς σας φαίνονται αυτές οι μικρές τάρτες? Είναι με διάφορα φρούτα, φράουλα, ακτινίδια, μήλα. Έλα. Πώς σας φαίνεται αυτές οι μικρές τάρτες? Είναι με διάφορα φρούτα, φράουλα, ακτινίδιο, μήλο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Δεν ξέρω κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Ένα λεπτό. Λέσλι. Με ακούς, Λέσλι? Ναι. Ωραία. Πρόσεξε. Δεν ξέρω. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Έλα. Repeat. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Πολύ ωραία. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Γλυκό. Μικρό γλυκό. Μικρό γλυκό. Sorry. Κάποιο άλλο συγγνώμη. Κάποιο άλλο πιο μικρό γλυκό. Πολύ ωραία. Μπράβο. Αυτό είναι, Λέσλι, να καταλαβαίνετε την ομορφιά της γλώσσας στο χρώμα. Το χρώμα είναι η ομορφιά. Εκεί είναι όλο το μεγαλείο της ελληνικής γλώσσας. Να τα λέτε με χρώμα. With color. Εντάξει. Κατερίνα. Ναι. Sorry. Γκέιλ. Τότε αυτά τα βακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στην μεταφορά από τα ταρτάρκια. Να, δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Πολύ ωραία. Σας αρέσει?
Σας αρέσει? Είναι question mark. Έλα, πες το ξανά, Γκέιλ. Τότε αυτά τα μπακλαβι... Συγγνώμη. Μπακλαβαδάκια. Τα μπακλαβαδάκια. Μπακλαβαδάκια. Γκέιλ, μπακλαβαδάκια. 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 Πες το από την αρχή. Μπακλαβαδάκια. Μπρο, Τότε τότε... αυτά τα... Συγγνώμη. Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στη μεταφορά από τα τατάκια. Να, Δοκιμάστε αυτό. Δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Σας Όχι. αρέσει? Σας αρέσει? Ναι. Γκέιλ, Ναι. σας αρέσει? Σας αρέσει? Όχι σας αρέσει. Σας αρέσει? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Μπράβο. Σας αρέσει? Σας αρέσει? Ω, Σας αρέσει? σας αρέσει? Σας αρέσει? Μπακλαβαδάκια. Μπακλαβαδάκια. Δοκιμάστε. Λοιπόν, Σας αρέσει? σας αρέσει? Ερωτηματικό. αρέσει? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Μπράβο. Έλα. Λέσλι. Έτσι κι έτσι. Προτιμώ κάτι πιο απλό. Πολύ ωραία. Μπράβο. Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Λέσλι. So. Yes, Έτσι so. και έτσι. Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Say it. Έτσι κι έτσι. Ναι. Προτιμώ κάτι πιο Έτσι απλό. κι έτσι προτιμώ κάτι πιο απλό. Πιο απλό. Μπράβο. Μπράβο. Έλα. Γκέιλ. Τότε αυτά τα σοκολατάκια είναι αυτό που χρειάζεστε. Είναι με γέμιση φραούλα. Θέλετε να δοκιμάσετε? Θέλετε να δοκιμάσετε? Θέλετε να δοκιμάσετε? Μπράβο. This is question mark again. Ναι. Θέλετε να δοκιμάσετε? Ναι. Θέλετε να δοκιμάσετε? Θέλετε να δοκιμάσετε? Don't go down, but up. Δοκιμάσετε. The accent is here. Δοκιμάσετε. Δοκιμάσετε. Θέλετε δοκιμάσετε? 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 Θέλετε να δοκιμάσετε? Θέλετε να δοκιμάσετε? Μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο, Γκέιλ. Έλα. Γκέιλ. Λέσλι. Πολύ νόστιμα. Νόστιμα. Not νόστιμα. Leslie, Yes. pay attention. Where is the accent? Νόστιμα. Above the vowel, where is the accent? You have to loud your voice. Νόστιμα. Νόστιμα. Μπράβο, νόστιμα. Μπράβο. Έτσι. Παρακάτω. Γκέιλ. Δοκίμαστε και αυτό εδώ. Δοκιμά. Προσέξτε το accent. Δοκιμάστε. Δοκιμάστε και αυτό εδώ. Είναι με πραλίνα. Πολύ ωραίο. Γκέιλ. Λέσλι, τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Okay. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά
με τη φράουλα, αυτά θα αγοράζω. Αγοράσω. Αυτά θα αγοράσω. Αγοράσω. Λοιπόν, μου φαίνονται πιο νόστιμα. Say, μου φαίνονται πιο νόστιμα. Μου φαίνονται πιο νόστιμα. I'm sorry. Μου φαίνονται πιο νόστιμα. Φαίνονται πιο νόστιμα. Πιο νόστιμα, πιο νόστιμα. Πιο νόστιμα. Μπράβο. Ωραία. Γκέιλ, Πόσο δοκιμάστε. πόσα κομμάτια θέλετε? Πεπίνο 30. Περίπου. Περίπου 30. Πολύ ωραία. Περίπου 30. Περίπου 30. Περίπου 30. Πολύ ωραία. 30 Έλα. ακριβώς. 30 ακριβώς. 2 κιλά, 12 ευρώ το κιλό. 2 κιλά, 12 ευρώ το κιλό. Σύνολο Το κιλό. Ευρώ το κιλό. Σύνολο 24 ευρώ. 20, πες το άλλη μία φορά, Γκέιλ. 30 ακριβώς. 2 κιλά, 12 ευρώ. Ευρώ το κιλό. Σύνολο Το κιλό. το κιλό. Ένα λεπτό, Γκέιλ. 30 ακριβώς. 2 κιλά, 12 ευρώ το κιλό. 30 ακριβώς. 2 κιλά, 12 ευρώ το κιλό. Σύνολο 24 ευρώ. Μπράβο. Λέσλι. Ορίστε, θα έχω ακριβώς. Μπράβο. Μπράβο, Λέσλι. Αυτό είναι. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Θέλω να λέτε την ίδια πρόταση όλοι. Την ίδια πρόταση. Κατερίνα, επαναλαμβάνεις την πρόταση που θα πω και στη συνέχεια όλοι με τη σειρά. Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στη μεταφορά από τα ταρτάκια. Να, δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει, Κατερίνα? Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στην μεταφορά από τα ταρτάκια. Να, δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Σας αρέσει? Μπράβο. Νίκο. Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στην μεταφορά από τα ταρτάκια. Να δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Πολύ ωραία. Μπράβο. Γκέιλ. Τότε αυτά τα μπακλαβαδάκια είναι πιο εύκολα στην μεταφορά από τα ταρτάκια. Να, δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Μπράβο. Κατάλαβες τώρα, Γκέιλ? Σας αρέσει? Σας αρέσει? Ρωτάει. He makes a question. Σας αρέσει? Do you like it? Σας αρέσει? Ναι, Okay. σας αρέσει? Έλα, Λέσλι. Okay. Τότε αυτά τα μπακλαβάκια είναι πιο εύκολα στη μεταφορά από τα ταρτάκια. Να, δοκιμάστε αυτό. Σας αρέσει? Σας αρέσει? Σας αρέσει? No, σας αρέσει? Σας αρέσει? Ναι, πες το ξανά. Ξανά, Λέσλι. Σας αρέσει? Σας αρέσει?
Μπράβο. Τώρα, Κατερίνα, τα σακολατάκια με την πραλίνα που μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτό θα αγοράσω. Αυτά θα αγοράσω. Κατερίνα, τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Έλα. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτά θα αγοράζω. Μπράβο. Νίκο. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Μπράβο, Νίκο. Γκέιλ. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τα φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Όχι τα φραούλα, τα φράουλα. Με τη φράουλα. Με την φράουλα. Με την Ναι, πες το πάλι πες το ξανά, Γκέιλ, πες το ξανά. Ξανά. Ναι. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα. Συγγνώμη. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με την φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Πολύ ωραία. Μπράβο, Γκέιλ. Βλέπετε τώρα ότι σιγά σιγά μπαίνετε στο χρώμα, στην απόδοση της ελληνικής γλώσσας. Δηλαδή να μιλάτε χρωματιστά, Ναι, με χρώμα. ναι, Και προσέξτε πολύ τις ερωτήσεις. Σας αρέσει? Το Ναι. κάνετε αυτό? Το γράφετε? Το διαβάζετε? ναι, Έτσι. ναι. Έλα, Λέσλι τώρα. Τα σοκολατάκια με την πραλίνα μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με την φράουλα. Αυτά θα αγοράζω. Αυτά θα αγοράσω. Μου φαίνονται πιο νόστιμα. Έλα, Λέσλι, μου φαίνονται πιο νόστιμα. Μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με την φράουλα. Αυτά θα αγοράζω. Όχι αγοράζω, αγοράσω. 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 This is future tense. Θα αγοράσω. Αγοράσω. When you say αγοράζω, it's not past. Αγοράσω. Αγοράζω is present tense. Αγοράζω μήλα. Αγοράζω φράουλα. Αγοράζω is present tense. Θα αγοράσω is future tense. Θα αγοράσω. Ναι. Αυτά θα αγοράσω. Μου φαίνονται πιο νόστιμα από αυτά με τη φράουλα. Αυτά θα αγοράσω. Έλα, Λέσλι. Okay. Αυτά θα αγοράσω. Όχι, θα αγοράσω. Αυτά θα αγοράσω. Listen, where is Αγοράσω. Αγοράσω, μπράβο. Pay attention to the Αγοράσω. accent. Μπράβο. Pay attention to the accent. Where is the accent? Then you have to loud your voice. Αγοράσω. Μπράβο. Αγοράσω. Θα αγοράσω. Say θα αγοράσω. Θα αγοράσω. Όχι, θα αγοράσω. Not θα αγοράσω. Θα αγοράσω. Θα αγοράσω. Μπράβο. Θα αγοράσω. Θα αγοράσω. Μπράβο. Αυτό είναι. Θα Λοιπόν. αγοράσω.
όχι αγοράσω. Αγοράσω. Θα Leslie, αγοράσω. θα αγοράσω. Θα Leslie, αγοράσω. μπράβο. Αυτό είναι, τονίζω το α, το vowel που είναι α. Αγοράσω. Θα αγοράσω. Θα αγοράσω. Μπράβο. Αυτό είναι. Θα αγοράσω. Μπράβο. Ωραία. Πολύ ωραία. Για πέστε μου τώρα, Νίκος, αυτό το γλυκό έχει ωραία γέμιση. Γέμιση, do you know what is γέμιση? Good taste. Taste. Γέμιση is the filling, the filling. Oh, no, inside. Oh, yeah. The inside, filling. the sweet, the filling. Yeah. Okay. Η γέμιση του γλυκού είναι πολύ ωραία. Μια άλλη φορά, παρακαλώ. Λέγε, η γέμιση του γλυκού είναι πολύ ωραία. Η γέμιση του Γλυκού. Του γλυκού είναι πολύ ωραία. Ωραία, καταλαβαίνεις αυτό. Η γέμιση του γλυκού the filling είναι of ωραία. The filling of the sweet is very good. It's very nice. Πολύ ωραία. Μπράβο, it's very nice. Ωραία. Κατερίνα, το σοκολατάκι που μου έδωσες είναι γλυκό. Είναι πολύ γλυκό. Το σοκολατάκι που μου έδωσες είναι πολύ γλυκό. Το σοκολατάκι, το σοκολατάκι που μου έδωσες είναι πολύ... Πού. Το σοκολατάκι που μου έδωσες είναι πολύ γλυκό. Το σοκολατάκι που μου έδωσες είναι πολύ γλυκό. Ωραία. Leslie, η τάρτα είναι μικρή. Η τάρτα είναι μικρή. Όχι μη. Η τάρτα είναι μικρή. Η τάρτα είναι μικρή. Πολύ ωραία, μπράβο. Και Γκέιλ, ο μπακλαβάς είναι γωνία. Ο μπακλαβάς είναι γωνία. Μπράβο Γκέιλ. Τώρα, θα σας δίνω μία λέξη και εσείς θα κάνετε την πρόταση όπως σας είπα τώρα προηγουμένως. Καταλάβατε? Θέλω να μιλάτε μόνο ελληνικά, όχι αγγλικά, μόνο ελληνικά. Έλα, Νίκο, κάνε μου μία πρόταση με την πραλίνα. Ορίστε, εδώ, με τη λέξη πραλίνα. Μ' αρέσει τάρτες με πραλίνες. Μ' αρέσει το γλυκό με πραλίνα. Μ' αρέσει... Γκέιλ. Ναι. Έλα, λέγε. Τι. Λέγε Γκέιλ και εσύ τώρα με την τάρτα. Μ' αρέσει η τάρτα πολύ. Μ' αρέσει πολύ η τάρτα. Μπράβο, μ' αρέσει πολύ η τάρτα. Πάρα πολύ ωραία. Γκέιλ, το γλυκό. Λέσλι, το γλυκό. Okay. Λατρεύω τον μπακλαβά. Λατρεύω τον μπακλαβά. Με το γλυκό, για πες το γλυκό. Συγγνώμη.
I don't understand what glyco is. Γλυκό, the sweet here. The sweet. With the sweet. Yes, γλυκό. Okay. Okay. Mm. Okay. I like Μ' αρέσει. Μου αρέσει. Μ' αρέσει το γλυκό. Μ' αρέσει το γλυκό. Μπράβο, έτσι. Ωραία. It's not difficult, Leslie. Μου αρέσει το γλυκό. It's simple sentence. Simple sentence. Μ' αρέσει το γλυκό. I like the sweet. Τώρα θα χρησιμοποιήσετε ένα ρήμα με κάθε λέξη που έχουμε πει τώρα. Κατερίνα, θέλω να μου δώσεις και διάλεξε τι θέλεις από όλα αυτά να μου δώσεις. Θέλω να μου δώσεις αυτό, αυτό και αυτό. Πες το. Από όλα αυτά. Θέλω να μου δώσεις. I'm sorry, I didn't understand the question. The task. Listen, Κατερίνα. Θέλω να μου δώσεις. This is the verb that we want to use. To give. I want to give me. Θέλω να μου δώσεις ένα γλυκό, μία τάρτα, ένα σοκολατάκι με γέμιση πραλίνα. Say. Θέλω να μου δώσεις. Ναι. Θέλω να μου δώσεις ο μπακλαβάς. Ο μπακλαβάς. Θέλω να μου δώσεις μπακλαβά. Ωραία. Μόνο μπακλαβά. You may choose whatever you like from these words here. Θέλω να μου δώσεις μία κομμάτι μπακλαβάς. Ένα κομμάτι μπακλαβά. Ένα κομμάτι. Είναι αρσενικό. Αυτό ουδέτερο. Είναι αρσενικό ο μπακλαβάς. Αρσενικό ουσιαστικό. Έλα. Θέλω να μου δώσεις ένα κομμάτι μπακλαβά. Μπράβο, ένα κομμάτι μπακλαβά. Γκέιλ, έλα. Θέλω να μου δώσεις. Θέλω να μου δώσετε μία τάρτα, αλλά δεν είναι καλά για μένα. Το γλυκό δεν είναι καλά για μένα. Η άλλα, πες το Leslie πάλι, Γκέιλ. Θέλω να μου δώσεις. Διάλεξε από όλα αυτά τι θέλεις. Εγώ ή Leslie? Θέλω να μου δώσετε. Εγώ? Ναι, Γκέιλ. Θέλω να μου δώσετε και διάλεξε από όλα αυτά. Θέλω να μου δώσετε το σοκολατάκι. Το σοκολατάκι. Άλλο? Η πραλίνα είναι καλά. Θέλω να δώσετε η πραλίνα. Ναι. Τι άλλο? Σοκολάτα με πραλίνα. Ναι. Το σοκολατάκι ή η πραλίνα. Μπράβο. Ωραία. Leslie, θέλω να μου δώσετε τι? I'm sorry. Συγγνώμη. Θέλω να μου δώσετε. We use the verb give here. Okay. Θέλω να μου δώσετε. I want to give me any one of these words here. Okay.
Okay, so θέλω Να μου pegatos δω... σοκολάτα με, I don't know, No, pralinis, με πραλίνα. pralina, με Ναι. Θέλω pralina. να μου δώσετε... Listen. Θέλω να μου δώσετε σοκολάτα με πραλίνα. Repeat. Okay, θέλω, sorry, θέλω Να μου δώσετε να μ' δώσετε σοκολάτα με πραλίνα. σοκολάτα Με, και πραλίνα, με πραλίνα. με πραλίνα. Πες το μία φορά ακόμα. Θέλω να μου δώσετε σοκολάτα με πραλίνα. Έλα. Okay, θέλω, συγγνώμη, can you repeat it? Θέλω να μου δώσετε σοκολάτα με πραλίνα. Θέλω να μ' πρόσετε, Να μου δώσετε. To give me, μόσετε, μου, να μου. μου. Να μου δώσετε. Θέλω να μ' αρρώσετε, Μου δώσετε. Να μου δώσετε. μου δώσετε. Να μου δώσετε. To give me. Να μου δώσετε σοκολάτα με πραλίνα. Έλα. Okay. Θέλω να μου δώσετε Σοκολάτα σοκολάτα με πραλίνα. με πραλίνα. Οκ. Πολύ ωραία. Νίκος. Θέλω μου να δώσετε 3 κομμάτια μπακλαβά και μία τάρτα. Και μία τάρτα. Πολύ ωραία. Μπράβο, Νικό. Πολύ ωραία. Καταρίνα. Θέλω να μου δώσετε 2 μπακλαβαδάκια και μία τάρτα με σοκολάτα. Μπράβο, Κατερίνα. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Μπράβο. Πολύ ωραία. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν χρειάζεται να μιλάμε αγγλικά. Μόνο ελληνικά. Όχι translate και αφού τα καταλαβαίνετε. Δεν τα καταλαβαίνετε. Ναι, Γκέιλ, τα ναι. καταλαβαίνεις. Λέσλι, Ναι. Λέσλι, Ναι, τα καταλαβαίνεις, Λέσλι. a little bit. Σο. Itsy kitsy. Σο. Έτσι και έτσι. Οκ. I'm Λοιπόν, trying. no. But try to think in Greek. Try to think in Greek. And now I'll give you some problems to think in Greek. Okay. Just a moment to find.
Λοιπόν, listen to me now and think of in Greek. In the middle of a bridge is a sentry. The guard comes out every 10 minutes and tells whoever is on the bridge to go back. The time to cross the bridge is 15 minutes. How can one cross the bridge? Think of it. Στη μέση μιας γέφυρας είναι ένα φυλάκιο. Ο φύλακας βγαίνει έξω κάθε 10 λεπτά και λέει σε όποιον βλέπει να γυρίζει πίσω. Η ώρα για να περάσεις τη γέφυρα διαρκεί 15 λεπτά. Πώς θα περάσει απέναντι? Did you understand the problem? Leslie? Can you tell it again in English so that I can try to think of something in Greek? In English, think in Greek. I translate it in English, but think in Greek. In the middle of a bridge is a sentry. The guard comes out every 10 minutes and tells whoever is on the bridge to go back. The time to cross the bridge is 15 minutes. How can one cross the bridge? Okay, this will be the problem for next time. Find out and tell me. Can you send it written to us in email and then I can... Yeah, Gail, this is logic. In the other class, except of the lessons, we have logic, mathematics, and mythology. One of the lessons is logic. This is a problem of mathematic logic. I think I would prefer mythology. Okay. I'm no good at maths at all. Next time, Katerina, next time I'll give you a lesson of mythology. Thank you. Okay. Thank you for tonight. We have reached to the end. So find out the problem, and next time you'll tell me how we'll pass the bridge, how we'll cross the bridge. Could you send it written though, so that we can read it again? Yeah. In the middle of bridge is a sentry. The guard comes out every 10 minutes and tells whoever is on the bridge to go back. The time to cross the bridge is 15 minutes. How can one cross? I'll send it by email. Okay. Okay. Oh, θέλεις μια βάρκα. Πάνω σε μια βάρκα. Ναι. No. He is on the bridge. The Varka is not swimming on the bridge. Okay, think of it, and next time you will answer. Good night for tonight. Thank you very much. Good night. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Ευχαριστώ. Γεια σας.